Το καλοκαίρι του 323 π.Χ. ο Μέγας Αλέξανδρος άφησε την τελευταία του πνοή στη Βαβυλώνα. Από εκείνο το σημείο και μετά θα άρχιζε σταδιακά η παρακμή της αυτοκρατορίας του, καθώς οι εσωτερικές διαμάχες των επίδοξων διαδόχων του δεν σταματούσαν με τίποτα. Παρόλα αυτά, το όνομα του Μεγάλου Μακεδόνα στρατηλάτη εξακολουθεί να βρίσκεται στις διηγήσεις των ανθρώπων πολλούς αιώνες μετά και πολλές είναι οι εικασίες και οι θρύλοι γύρω από το μυστηριώδη θάνατό του. Ποια να ήταν άραγε η πραγματική αιτία του θανάτου του όμως, πώς χάθηκαν ξαφνικά τα ίχνη του σώματος και ποιες σκοπιμότητες κρύβονται πίσω από αυτά τα ερωτήματα που απασχολούν ακόμη και σήμερα τους μελετητές. Πριν ξεκινήσουμε να τα δούμε όλα αυτά, να πω ότι αν σας αρέσουν βίντεο που αφορούν την αρχαία Ελλάδα και θέλετε να στηρίξετε την προσπάθεια που κάνω εδώ πέρα, μπορείτε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι. Έτσι με βοηθάτε εντελώς δωρεάν να συνεχίσω να φτιάχνω βίντεο για εσάς. Ο Αλέξανδρος λοιπόν πεθαίνει και αφού δεν έχει οριστεί επίσημα κάποιος διάδοχος, οι διαπληκτισμοί ανάμεσα στους ανώτατους αξιωματικούς του κορυφώνονται. Ένας από αυτούς, ο Περδίκας, αποφασίζει πως το σώμα του Αλεξάνδρου έπρεπε να ταρυχευτεί και να τοποθετηθεί σε ένα χρυσό φέρετρο. Έτσι, για τα επόμενα 2 χρόνια, το σώμα του Αλεξάνδρου παρέμεινε στη Βαβυλώνα, καθώς ο Περδίκας επέβλεπε την κατασκευή μιας τεράστιας άμαξας, η οποία θα έμοιαζε κάπως με κινητό ναό και είχε ως σκοπό να μεταφέρει το σώμα του Αλεξάνδρου πίσω στη Μακεδονία και συγκεκριμένα στις Αιγαίες. Αυτή η πρωτοφανής κατασκευή είχε κύονες ιωνικού ρυθμού, ήταν καλυμμένη με χρυσό και είχε απεικονίσεις του Αλεξάνδρου και του στρατού του. Την άμαξα αυτή θα κινούσαν 64 μουλάρια, το καθένα από αυτά θα έφερνε ένα χρυσό στέμμα και ένα χρυσό κουδούνι. Μόλις η κατασκευή ολοκληρώθηκε, ο Περδίκας διέταξε να ξεκινήσει το ταξίδι που θα μετέφερε το σώμα του Αλεξάνδρου στον τελευταίο προορισμό του. Ωστόσο, ο διοικητής της Αιγύπτου, ο Πτολεμαίος ο πρώτος, είχε άλλα σχέδια. Πίστευε πως αν αποκτούσε εκείνος το σώμα του Αλεξάνδρου θα μπορούσε να κερδίσει κύρος και δύναμη, τα οποία θα το βοηθούσαν να υπερισχύσει όχι μόνο έναντι του Περδίκα αλλά και των υπολείπων ισχυρών αντρών σε όλη την αυτοκρατορία. Έτσι, το 321 π.Χ., καθώς η πομπή με το σώμα του Αλεξάνδρου βρισκόταν στη Συρία, ο Πτολεμαίος επενέβη, δωροδόκησε τη συνοδεία, πήρε το σώμα του Αλεξάνδρου και το μετέφερε στην Αίγυπτο και συγκεκριμένα στη Μέμφυδα. Η πράξη αυτή προσέβαλε και εξόργησε απίστευτα τον Περδίκα, ο οποίος στο άκουσμα των πράξεων του Πτολεμαίου δεν μπορούσε παρά να κινηθεί αμέσως εναντίον του. Ο Πτολεμαίος στο μεταξύ είδε πολλούς στρατιώτες από όλη την αυτοκρατορία να φτάνουν στο βασίλειό του με πρόθεση να προσθεθούν στις τάξεις του στρατού του, και αυτό βέβαια ήταν αποτέλεσμα της απόκτησης του σώματος του Αλεξάνδρου. Οι δύο ηγέτες, Πτολεμαίος και Περδίκας, θα συγκρουστούν, με τον πρώτο να αναδεικνύεται νικητής και το δεύτερο να χάνει τη ζωή του. Λεπτομέρειες όμως για αυτή τη σύγκρουση θα αναφέρω σε κάποιο άλλο βίντεο, γιατί δεν θέλω να ξεφύγουμε από το θέμα του σημερινού βίντεο. Πάντως, με τον Περδίκα να μην υπάρχει πια, ο Πτολεμαίος δεν ανησυχεί πλέον και από εδώ και πέρα τα όπλα δίνουν σκητάλη στα λόγια. Πιο συγκεκριμένα, ο Πτολεμαίος φροντίζει να διαδώσει ότι αποτελούσε τον αγαπημένο διοικητή του Αλεξάνδρου καθ' όλη τη διάρκεια της εκστρατείας, αλλά δεν έμεινε μόνο εκεί. Διέδωσε επίσης πως ο Αλέξανδρος δεν ήταν γιος του Φιλίππου του Β, αλλά γιος του τελευταίου φαραώ της Αιγύπτου, Νεκτανεβώ του Β. Και αν αυτό σας κάνει εντύπωση, περιμένετε να ακούσετε το επόμενο. Ο Πτολεμαίος διέδωσε επίσης ότι ο ίδιος ήταν όθος γιος του Φιλίππου του Β, άρα και ετεροθαλής αδερφός του Αλεξάνδρου. Όπως καταλαβαίνετε, αυτές οι δύο φήμες έρχονται σε πλήρη αντίθεση μεταξύ τους, διαδόθηκαν όμως στα πλαίσια της προσπάθειας του Πτολεμαίου να πείσει είτε με τη μία εκδοχή είτε με την άλλη και τους πλέον δύσπιστους ότι εκείνος ήταν ο νόμιμος διάδοχος της αυτοκρατορίας του Αλεξάνδρου. Αργότερα, περί το 301 π.Χ., ο Πτολεμαίος μετέφερε το σώμα του Αλεξάνδρου από τη Μέμφυδα στην Αλεξάνδρεια σε ένα νέο περίτεχνο τάφο. Φυσικά την Αλεξάνδρεια αυτή την είχε ιδρύσει ο ίδιος ο Αλέξανδρος το 331 π.Χ. Ο Πτολεμαίος φρόντισε ώστε ο Αλέξανδρος να γίνει το πλέον τιμόμενο πρόσωπο στην Αλεξάνδρεια, ανοίγειρε αγάλματα του Αλεξάνδρου και οργάνωσε γιορτές προς τιμήν του. Το 281 π.Χ. ο Πτολεμαίος πεθαίνει, αλλά και για τα επόμενα 150 χρόνια περίπου οι διάδοχοί του φρόντιζαν να τιμούν δεόντως τον Αλέξανδρο. Ο επόμενος ηγέτης της Αιγύπτου, ο Πτολεμαίος ο Β, ο Φιλάδελφος, θεοποίησε τον Αλέξανδρο αλλά και τον πατέρα του, προωθώντας έτσι το μήνυμα ότι αυτοί οι δύο ήταν αχώριστοι τόσο στη ζωή όσο και στο θάνατο.
Επίσης, ένας άλλος ηγεμόνας της Αιγύπτου, ο Πτολεμαίος ο τέταρτος ο Φιλοπάτορ, περί το 275 π.Χ. τοποθέτησε το σώμα του Αλεξάνδρου σε ένα νέο κτηριακό σύμπλεγμα, το οποίο ήταν ιδιαίτερα εντυπωσιακό και θύμιζε λίγο το περίφημο μαυσολείο της Αλικαρνασσού. Το σώμα του Αλεξάνδρου τοποθετήθηκε σε έναν υπόγειο θάλαμο μαζί με τα σώματα των Πτολεμαίων και για χρόνια πολλοί ταξιδιώτες επισκέπτονταν την Αλεξάνδρεια με σκοπό να δουν τον τάφο του μεγαλύτερου στρατηλάτη της ιστορίας. Ωστόσο, εξαιτίας της παρακμής του βασιλείου των Πτολεμαίων τα επόμενα χρόνια, το 89 π.Χ., ο Πτολεμαίος ο 10ος έκανε κάτι το οποίο οι πρόγονοί του θα θεωρούσαν αδιανόητο. Προκειμένου να πληρώσει τους μισθοφόρους του, έλειωσε τη χρυσή σαρκοφάγο του Αλεξάνδρου και την αντικατέστησε με μια γυάλινη. Η παρακμή του Πτολεμαϊκού βασιλείου συνεχίστηκε και τα επόμενα χρόνια μέχρι που έφτασαν εκεί οι Ρωμαίοι. Τόσο ο Ιούλιος Καίσαρας όσο και ο διάδοχός του ο Γάιος Οκτάβιος επισκέφτηκαν και απέδωσαν τιμές στον τάφο του Αλεξάνδρου. Για τους Ρωμαίους και ιδίως για τον Ιούλιο Καίσαρα, ο Αλέξανδρος αποτελούσε σπουδαίο πρότυπο, τον οποίο έπρεπε απαραίτητα να μιμηθούν. Μάλιστα, ο Γάιος Οκτάβιος, ο επωνομαζόμενος Αύγουστος, όταν ρωτήθηκε αν ήθελε να επισκεφτεί εκτός από τον τάφο του Αλεξάνδρου και τους τάφους των Πτολεμαίων, είπε το εξής: «Ήρθα εδώ για να δω ένα βασιλιά και όχι ένα μάτσο πτώματα». Η τελευταία γραπτή αναφορά για το σώμα του Αλεξάνδρου στην Αλεξάνδρεια προέρχεται από το Λιβάνιο και χρονολογείται γύρω στο 390 μετά Χριστόν. Από εκεί και έπειτα τα ίχνη εξαφανίστηκαν μυστηριωδώς, ίσως και σκοπίμως. Το που βρίσκεται σήμερα αυτός ο τάφος αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα ερωτηματικά που αφορούν τον αρχαίο κόσμο. Ένα άλλο όμως μεγάλο ερώτημα που απασχολεί μέχρι και σήμερα όσους ασχολούνται με αυτά τα θέματα είναι αν ο Μέγας Αλέξανδρος θαύτηκε όντως νεκρός ή όχι. Οι διηγήσεις και οι μαρτυρίες που αφορούν τα γεγονότα αμέσως μετά το θάνατό του λένε ότι το σώμα του Αλεξάνδρου, ακόμη και μέρες μετά την ανακοίνωση του θανάτου του, δεν παρουσίασε ίχνος φθοράς και δεν είχε καμία δυσάρεστη μυρωδιά όπως ήθιστε. Πολλοί άνθρωποι της εποχής το απέδωσαν στο ότι ο Αλέξανδρος είχε θεϊκή καταγωγή, όπως και ο ίδιος άρχισε σε κάποια στιγμή να πιστεύει για τον εαυτό του. Πιο σύγχρονοι μελετητές όμως ισχυρίζονται ότι ο Αλέξανδρος έπασχε από μια σπάνια νευρολογική πάθηση που παρέλυε ολόκληρο το σώμα, δίνοντας έτσι την εντύπωση στους πάντες ότι ο Αλέξανδρος ήταν νεκρός ενώ δεν ήταν. Αν πιστέψουμε αυτούς τους ισχυρισμούς, ο Μέγας Αλέξανδρος, ο άνθρωπος που πέτυχε τόσα πολλά σε τόσο λίγο χρονικό διάστημα, ακόμα και αν δεν είχε επαφή με το περιβάλλον, τα ρηχεύτηκε και μπήκε στο φέρετρο όντας ζωντανός. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like και να το κοινοποιήσετε, πατήστε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και το καμπανάκι και τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο, να είστε όλοι καλά.